Ζόμπερ. Έχουμε guest star το Ζόμπερ. Λοιπόν. Τέλος πάντων, λέτε ό,τι θέλετε εδώ πέρα. Μας λέει ότι είναι βλάκας ο... Μας λέει ότι είναι βλάκας ο editor, το ξέρω. Μαθαίνουμε κάποια πράγματα για τη λίστα, τέλος πάντων. Βλακίες. Και μαθαίνουμε και για το Ζήνους. Για το Ριγκιάνικο Έφτιαξε την πύρα πάνω στον καπέλο, βλάκα. Σκέφτομαι τώρα ποιος είναι ο Ζήνους. Δεν τα πάω καλά. Ποιος είναι ο Ζήνους? Ρε, το βίντεο αυτό θα είναι κάποια λεπτά και από το ένα λεπτό στο άλλο δεν θα θυμάσαι τίποτα. Ας συνεχίσουμε. Ναι, οκ. Μπορείτε να του ρωτήσετε και τέτοια και στο τέλος του λέω θα πάω να κάνω μια βουτιά στην πισίνα στον Τον Πέντρο. Και τώρα συνεχίζει η ιστορία, ρε φίλε. Και μας λέει για μια μοντέλα εδώ πέρα. Πρέπει να της μιλήσουμε, ξέρω εγώ. Λοιπόν, μιας και τα βρήκαμε και μας έδωσε καινούργια αποστολή. Μπορούμε να μάθουμε να πετάμε αεροπλάνο πλέον. Να, και επιστρέφουμε πίσω στον editor, ο οποίος μας είπε ψέματα. Ρε, έχω την εντύπωση ότι δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Όχι, όχι, Ο editor έχω καταλάβει. είναι ο εκδότης της κόρης μας, ο οποίος μας είπε ότι ο Don Pedro ξέρει που είναι η κόρη Ο μας. editor είναι Ο εκδότης αυτός που του τρέξαμε τα δόντια. Ο τέτοιος, ο Φοβιτσιάρης. Αυτός. Α. Και εγώ πήγα στον Don Pedro, δεν έπρεπε να το σκοτώσουμε για να μας πει ότι είναι φοβιτσιάρης ο editor και ότι μας είπε ψέματα. Ήδη, αφού μας το είπες εσύ. Ναι, αλλά πρέπει να μας πει ο Don Pedro ότι είναι ψέματα και να πάμε στον editor για να μας πει την αλήθεια. Αλλά άμα δεν του είχαμε τρίξει τα δόντια θα του δίναμε κι άλλα λεφτά. Ενώ τώρα απλά θα του τρίξουμε τα δόντια. Ξέρεις τι παίζει να γίνει τώρα? Παίζει να είναι βράδυ. Α, καλά. Είναι κλειστά αυτά τέτοια ώρα. Είναι ψαγμένο. Ψαγμένο παιχνίδι τώρα, δεν παίζουμε. Τι είναι? Ψαγμένο. Μπορείτε να κοιμηθείτε στα αυτοκίνητά σας ή αυτά που έχετε κλέψει. Σου δίνει και 3% στη ζωή. Μέχρι το πρωί θέλω για να ξυπνήσω φρέσκο και να πάω στον εκδότη να του σπάω στα μούτρα. Ζωή. Save. Άρχισα να κοιτάω το φώτα. Γιατί έχει και μπαταρία, ξέρω εγώ. Να πω ότι φαίνεται ναι, γιατί έχει κατεβεί στο 2 η βενζίνη. Δεν θα πήγεις όμως. Αυτός που κορνάρει είναι γιατί έχουμε μπλοκάρει το δρόμο τώρα. Πώς έχουμε μπλοκάρει, αφού είμαστε πάνω στο πεζοδρόμιο. Είμαστε μισή έξω μάλλον, δεν ξέρω, δεν πρόκειται. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι θα σαπίσουν τον εκδότη τώρα. Ταν ταν ταν! Δραματικό πλάνο. Ναι, ναι, ισχύει. What do you want? Μάντεψε τι θα γίνει τώρα, το πιο τρελό πράγμα. Καθόλου κλισέ. Δεν έχει συμβεί ποτέ στην ιστορία του σινεμά και των παιχνιδιών. Θα το σκοτώσει. Όχι, κάτι ακόμα χειρότερο. Ετοιμάσου. Αυτά είναι τα τύπα. Με σκέπη. Και τον πέτυχε ένα τέτοιο. Τον πέτυχε μια μαλακίτσα με κέτσα από τα γκούντες στο κεφάλι. Paintball. Τώρα τι πρέπει να κάνουμε για να δεις πόσο ψαγμένο είναι αυτό το παιχνίδι και πόσο μπροστά από την εποχή του. Είναι, τι? Ψαγμένο είναι. Ποιος μπήκε, να το σαπίσω, όχι. Λοιπόν, τώρα τρέχουμε να ρωτήσουμε μήπως είδε κανένα στο δολοφόνο. Τι κάνει ρε φίλε, τι... Αφού παρατήσαμε το βανάκι στη μέση του δρόμου ρε. Κορνάρουν το ένα άδειο βανάκι κορνάρουνε τόση ώρα. Ναι, πρέπει να έρθει κάποιος να το πάρει, έχουμε μπλοκάρει όλη την κυκλοφορία, είναι ψαγμένο το παιχνίδι ρε. Όλος ο κόσμος. Δεν ξέρω να στο είπα, αλλά το παιχνίδι είναι ψαγμένο. Ρε, ακούς, όλος ο κόσμος είναι όσο πιο ρεαλιστικός θα μπορούσε να είναι την εποχή
του 2005 τέλος πάντων. Εκείνη την εποχή που βγαίνουν τα παιχνίδια. Όσο πιο ρεαλιστικός μπορεί να είναι τέλος πάντων. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να μιλήσουμε στον Γιώργο Παπανδρέου. Πραγματικά είναι Γιώργος Παπανδρέου. Είναι όντως ο Γιώργος Παπανδρέου, γιατί το είχα δει κι εγώ. Και είναι ακόμα και οι κινήσεις του ίδιες. Ξέρει ο Γιώργος Παπανδρέου? Γιώργο. Λοιπόν, δεν ξέρει από ό,τι φαίνεται. Αλλά θα ρωτήσουμε κάποιον άλλον, κάποιος είναι εδώ πέρα. Κάποιον είχα βρει απ' την άλλη. Πού είναι? Είχε όπλο Γιώργος. Εδώ πέρα, ποιον πες να θέλει να ρωτήσουμε? Πιέρτο Σόμπρα. Τίποτα. Πού είναι? Πιέτρο Σόμπρα είναι η πόλη, ξέρω. Α, είναι αυτός ο τυπάς. Did you see the killer? Και ο τυπάς τι λέει? Yes, a killer. Μας το παίζει τρελίτσα. Και τι Σκότωσε κάνει? τον. Μας ζητάει φράγκα. Σκότωσέ τον. What do you... Μας ζητάει φράγκα, 1000 πέσος. Γιατί όλοι σε αυτό το παιχνίδι ζητάνε φράγκα? ρε Μάντεψε φίλε? γιατί. Δεν Γιατί είναι τόσο πολύ. Δεν είναι ρεαλιστικό. Πώς λέγονται? Δεν είναι ρεαλιστικό. Greedy. Έτσι. Έτσι. Και χειρότερα. Ακούς δεν είναι ρεαλιστικό, ρε φίλε. Γιατί είσαι σε μια φτωχή, ξέρω εγώ, χώρα τέλος πάντων. Κοίτα τώρα, μας ζητάει λεφτά άλλος. So, Το αμάξι το είδαμε, ήταν τέτοιο. maybe an uppercut to that one. Δεν έχουμε λεφτά για να το μάθουμε τα αμάξι, αλλά το είδαμε ότι τα αμάξι ήταν ένα σαν αυτό το φορτηγάκι που πήραμε από πριν λίγο. Που λες ότι είχε λίγη βενζίνη. Α, Το οποίο θα πάμε να το γεμίσουμε με βενζίνη. Θα μας σκοτώσουν. γιατί πατά. Ρε, κάτι μπλοκάρει τώρα. Εμείς μπλοκάρουμε το δρόμο. Ποιος πατάει στην ίδια κόρνα? Ο Ντόν Πέντρο είπε θα βοηθήσει, αλλά άμα πάμε να μας βοηθήσει θα ζητήσει αποστολή. Α, νόμιζα λεφτά. Όχι. Πρέπει να μάθουμε τι παίζει. Πρέπει να δώσουμε. Να κρατάμε πατημένο το Z. Αυτό εξής τώρα, έφυγανε. Α, οκ. Όχι τους κλείψεις. Τώρα εμείς πρέπει να μαζέψουμε κάποια λεφτά. Γι' αυτό θα πάμε. Θα πάμε στον Ντόν Πατήχε Πέντρο. κλικ. Θα πάμε στον Ντόν Πέντρο. Πάλι για τρίτη φορά. Χωρίς βενζίνη. Αφού κρατάω το Z, τι φοβάσαι. Α, εντάξει. Don't shoot, I'm with you. Πάτησα κάποιον. Πάτησα. Πω. Οι γκυρέλας έχουν καλάζνικο, είναι λίγο δύσκολο, δεν πειράζει. Ξέρεις τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να ζητήσουμε να μαζέψουμε λεφτά κάνοντας αποστολές για τη CIA, οι οποίες είναι ωραίες. Και δεν χρειάζεται να πάμε πάλι στον Ντον Πέντρο και να βαριόμαστε, ξέρω εγώ, γιατί κάνουν τέτοια πράγματα. Πρέπει να ρωτήσεις για να μάθεις που είναι του CIA το σπίτι του πράκτορα που υπάρχει εδώ πέρα. Αυτό τα μάτια του θέλω όμως. Α, είναι η κυβέρνηση. Γενικά μην πάτε κόντρα στην κυβέρνηση, γιατί δεν συμφέρει. Το αμάξι του είναι εδώ, θα σας πούνε ότι είναι κοντά στον πύργο. Ο πύργος είναι αυτός. Απέναντι είναι το CIA. Και να δεις πόσο είναι λεπτομερές, ρε φίλε, αυτό που σου έδειξα και πριν. Εδώ μένει ο πράκτορας της CIA και ακριβώς από κάτω υπάρχει ένας τυπάς από τους γκυρέλες, ο οποίος κρυφακούει τις συζητήσεις από πάνω. Έχει νοικιάσει στο κάτω διαμέρισμα και κρυφακούει τα πάντα, τα καταγράφει. Οπότε εμείς πάμε στον Agent Johnson, ο οποίος παρακολουθεί εδώ, και η λεπτομέρεια που μου αρέσει και πολύ εμένα είναι ότι έχει κάμερα στο μπαλκόνι ο τύπος. Αυτό ξέρεις τι δείχνει για το παιχνίδι? Τι? Ότι είναι ψαγμένο. Τζον, τι άλλο είναι ψαγμένο? Johnson. Agent Johnson. Agent Johnson. Τι θες να, λοιπόν, άκου, δεν πιστεύω ότι θα μας βοηθήσει να βρούμε την κόρη μας, αλλά θέλω φράγκα. Δώσε λεφτά. Όχι, εγώ θέλω φράγκα. Σαν Sol Mayers. Τέλος πάντων, λοιπόν, πρέπει να δώσουμε ένα τέτοιο. Πρέπει να δώσουμε
πρέπει να δώσουμε αυτά τα έγγραφα. Να πάρουμε κάτι, μια βαλίτσα τέλος πάντων, από το τέτοιο. Ποιον? Μείναμε. Πρέπει να πάρουμε κάτι έγγραφα από έναν άλλον agent για τη CIA. Και θα μας δώσει 250. Τέλος πάντων, εμείς τώρα δείχνουμε λίγο πώς ξεκινάει η ιστορία, ωραία. Ουσιαστικά, για να το χαρείτε αυτό πρέπει να παίξετε εσείς και να διαλέξετε το δικό σας δρόμο. Εμείς, ας πούμε, τώρα πάμε με τη CIA αρχικά. Μπορείτε να πάτε με τους bandits, με τους γκυρέλες, ό,τι θέλετε. Ας σας δείξουμε λίγο πώς είναι να παίρνεις αποστολές, τι είδους αποστολές έχει. Τώρα έχει απλές αποστολές, να μεταφέρεις πράγματα, μετά θα έχει, τώρα ας πούμε μπορεί να έχει να κλέβεις πράγματα και τέτοια. Αργότερα μπορεί να σε βάλει να επιτεθείς κάπου ή να σκοτώσεις κάποιον. Θα το σταματήσουμε εδώ. Πείτε μας άμα σας άρεσε, άμα θέλετε να γίνει walkthrough, άμα θέλετε να παίξουμε κάτι άλλο που πολλοί δεν γνωρίζουν, οτιδήποτε. Ναι. Και δεν ξέρω. Εκτός από την ερώτηση που σου έκανα πριν, ότι δεν θα το έβρισκες, εντάξει, γιατί είναι λίγο παιχνίδι παλιό και δεν το ξέρουν πολύ. Σου άρεσε, θα το αγόραζες να το παίξεις, ξέρω εγώ, μετά από αυτό? Ναι. Θα αγόραζες? Ναι, αμέ. Κοίτα. Ξέρεις τι, πέρα από την πλάκα, θα με βάλει φωτιά. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα. Έχει ωραία ιστορία, ωραία. Αλλά πώς να το πω. Έχει υπερβολικά πολλά πράγματα να κάνεις, έτσι. Έχει, όντως. Και ξέρεις ότι είμαι άτομο που θα κάνει δύσκολα τα quest. Δεν κάνεις τα side missions σχεδόν ποτέ. Οπότε άμα το έπαιζα, θα έπαιζα καθαρά straight forward το story. Το θέμα ποιο είναι με αυτό το παιχνίδι, γι' αυτό σε έβαλα να το παίξεις. Για να πας straight forward στο story, πρέπει να μαζέψεις λεφτά. Και αναγκαστικά ο μόνος τρόπος να μαζέψεις λεφτά είναι να κάνεις αποστολές, τα side missions ή, και θα σας το δείξω αυτό τώρα, ή μπορείς να κάνεις κάποιες άλλες δουλειές. Μπορείς, άμα μάθεις να πετάξεις σε αεροπλάνο, να μεταφέρεις αδρεναλίνη παράνομα. Ενάντια στην κυβέρνηση, ξέρω εγώ. Αλλιώς, τέλος πάντων, τώρα είμαστε λίγο όπου να είναι και δεν γίνεται να σας το δείξω. Αλλά ναι, το πιο βασικά, ναι, δεν γίνεται. Γίνεται να οδηγήσεις στο λεωφορείο και να πάρεις να πάρεις επιβάτες, ξέρω εγώ, και να πηγαίνεις από το ένα μέρος στο άλλο και να πληρώνεσαι. Δεν έχει πολλά λεφτά, αλλά σε περίπτωση που δεν θες να μπλέξεις με side missions, εντάξει, το κάνεις. Απλά μου αρέσει που το έχουν κάνει πολύ τέτοιο, ότι έχει πράγματα, έχει να αγοράσεις πράγματα, έχει να αγοράσεις όπλα, έχει να αγοράσεις τσιγάρα, ξέρω εγώ, αδρεναλίνη και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Αμάξια και τέτοια, τα οποία, σε ένα τέτοιο είδος παιχνιδιού είναι δύσκολο να το βρεις. Και μάλιστα αυτό έγινε το 2005. Ναι. Έχει και sequel, όχι sequel, που βγήκε ένα άλλο που λέγεται Xenus White Gold κάτι. Και τέλος πάντων εκείνο είναι κάτι σαν prequel. Γι' αυτό το Boiling Point. Πριν γίνει η ιστορία αυτή, ναι. Εντάξει. Έχει την πλάκα. Ναι. Εγώ θέλω να πω ότι αυτό το παιχνίδι δίνει ζωντανή απόδειξη ότι η καλή ιστορία υπερβαίνει τα κακά γραφικά. Ναι. Δεν είναι τέτοιο. Υπάρχουν πολλά άτομα που έχουν κόλλημα με τα γραφικά πλέον να είναι καλά. Διαφορετικά ένα παιχνίδι δεν αξίζει. Ναι. Το θέμα είναι η ιστορία. Αυτό είναι το όλο θέμα. Και, ναι, αυτό και παρόλο που μετράει. Ναι, sorry που διακόπτω, παρόλο που δεν είναι τόσο ωραία τα γραφικά, ρε παιδί μου, δεν είναι θλιπτικά, δεν σ' αρέσει να το βλέπεις τόσο πολύ, σε τραβάει η ιστορία, απορροφιέσαι δηλαδή κατά κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω, εγώ ήθελα πάντα να το παίξω το παιχνίδι, αλλά δεν το σήκωνε ο υπολογιστής, όπως σου είπα. Ναι. Και τώρα που μου δόθηκε ευκαιρία είναι εντάξει, μου αρέσει πάρα πολύ. Λέει, εντάξει. Σαν μια περιπέτεια και σαν βασικά θυμίζει πολύ... πώς λέγεται? Far Cry. Far Cry, ναι. Θυμίζει Ναι. Far Cry.
Αυτό που είσαι σε ένα νησί και Είναι και όλα. έχει μια, ξέρω Και ο εγώ, φωτισμός, ατμόσφαιρα, ναι, ναι, φωτισμός. Όλα Και αυτά. η διαφορά που είχα διαβάσει έτσι ανάμεσα στο Stalker και αυτό είναι ότι το Stalker είναι επιβίωση καθαρά, ενώ αυτό είναι να εξερευνήσεις, δηλαδή έχει το θησαυρό, έχει τους διάφορους ναούς που μπορείς να πας να βρεις πράγματα Ναι, ναι. και έχει και αυτό το μύθο του Ζήνους, ξέρω εγώ, που θες να μάθεις τι είναι, δηλαδή άμα μαζέψεις αυτά τα 6 fragments, θα λέει ότι μπορείς να πας κάπου κάποιος δεν έχει πάει, δεν το έχω κάνει, αλλά άμα θέλετε να το κάνουμε και να το συνεχίσουμε το παιχνίδι, ή σχόλιο ή μήνυμα προσωπικό, θα βάλουμε σελίδες στο Facebook κτλ. Αυτά από εμάς, δεν νομίζω να έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε. Είναι το πρώτο παιχνίδι για τη στήλη αυτή. Και τους δείξαμε αρκετά. Και σας δείξαμε και αρκετά και σου δείξα κιόλας πάρα πολλά, δηλαδή σε σημείο και να μην το παίξεις τώρα το παιχνίδι, έχεις πάρει μια γεύση. Μια γεύση, ωραία. Ξέρεις τι γίνεται. Μια τζούρα γερή από το παιχνίδι. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα συνεχίσουμε και έρχεται Sky Video τώρα καινούριο. Sky Video. Οι YouTubers. Sky. Τώρα έρχεται ένα βίντεο έτσι σωστό, ωραίο. Θα το δείτε. Και έχουμε πολλές εκπλήξεις. Και αυτό θα μπει έτσι. Όχι. Ναι, και αυτό είναι ένα παιχνίδι που μου δείχνεις εσύ. Πώς είναι. Μία εγώ, μία ο συμπαίκτης. Συμπαίκτης, συνάδελφος. Τι θέλω να πω άλλο. Θα δείτε πολλά πράγματα στο κανάλι. Πάρα πολλά. Ναι. Ετοιμάζουμε τρελά πράγματα. Σιγά σιγά. Guest stars. Σιγά σιγά θα γίνουνε. Giveaways. Θα μοιράζουμε δώρα. Λοιπόν, χαιρετούμε. Ναι. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τηλεόραση και σκάξεις. Ναι. Και τα λέμε. Στο επόμενο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο μπορεί να τα πούμε και έξω. Μπορεί να δούμε κανένα και να πει παιδιά. Drunk Gamers.